έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στο στούντιο της τηλεόρασης Κόσμος τον κύριο Σάβα Σπυρίδη από τη Χρυσή Αυγή. Καλησπέρα σας, κύριε Σπυρίδη. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε από το διακύβευμα των εκλογών. Κύριε Σάβα Σπυρίδη, ποιο είναι, πιστεύετε, το ζητούμενο σε αυτές τις εκλογές? Το ζητούμενο σε εκλογές αυτές είναι εάν θα πρέπει η χώρα να πορευτεί με τα μέχρι τώρα παρασκηνιακά και στρατηγικά σχέδια που έχουν βγάλει οι διεθνείς τοκογλύφοι για να καταντήσουν τη χώρα απικία της νέας τάξης πραγμάτων, ή θα πρέπει να γίνει κάποια πολιτική επανάσταση για να επέλθει η απελευθέρωση αυτής της χώρας. Συγκρούνται δηλαδή δύο δυνάμεις αυτή τη στιγμή. Μάλλον οι περισσότερες δυνάμεις είναι συνέτεροι ή σύμμαχοι των τοκογλύφων από τις Βρυξέλλες και κάποιοι μάχονται για το καλό της πατρίδος. Είχα την εντύπωση ότι η Χρυσή Αυγή δεν είναι και πολύ υπέρομος της εξόδου της χώρας από το ευρώ. Τουλάχιστον αυτό είδα στο πρόγραμμά σας, αν ισχύει. Δηλαδή, σωστά. Κάνετε λάθος. Εμείς λέμε ότι το εθνικό νόμισμα σημαίνει εθνική ανεξαρτησία. Αλλά αυτό δεν μπορεί να γίνει όμως όπως πήγε να το κάνει η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ ή ο κ. Βαρουφάκης. Πρέπει να γίνει συντεταγμένα. Πρέπει δηλαδή να υπάρχει μια προεργασία με υποδομή για να μπορέσει αυτή η χώρα να ορθοποδήσει και να ακολουθήσει τον δρόμο της. Εμείς στη στιγμή αυτή δεν παράγουμε τίποτα. Μας έχουν εξαθλιώσει όλες οι συμφωνίες που έχουν γίνει με την Ευρωπαϊκή Ένωση και με τους γνωστούς τοκογλύφους, μην το λέμε συνεχώς, και δεν παράγουμε ούτε ντομάτα. Δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε δηλαδή τις χώρες όπως είναι η Γερμανία, η Γαλλία και όλες οι υπόλοιπες, οι οποίες είναι βιομηχανικές χώρες, οι οποίες αυτές μας υποχρεώνουν να εισάγουμε, να μειώνουμε παράδειγμα την αγροτική μας παραγωγή. Αυτοί όμως έχουν τη δυνατότητα να το κάνουν αυτό. Εμείς δεν έχουμε δυνατότητα ούτε να εισάγουμε ούτε να παράγουμε. Δεν μπορούμε από τη μια στιγμή στην άλλη να βγούμε. Να πάμε πού? Ωραία. Άρα λοιπόν, αν κατάλαβα καλά, επιθυμείτε την έξοδο της χώρας στην απεμπλοκή από όλη αυτή τη διαδικασία, αλλά όχι με τον τρόπο που πήγε να το κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, όχι με τέτοια αμεσότητα. Δηλαδή, συντεταγμένα. Τι θα πει συντεταγμένα? Πρέπει να γίνει μια προεργασία. Θα ακολουθήσει δηλαδή μνημόνιο Χρυσή Αυγή αν την επιλέξει ο κόσμος? Όχι βέβαια. Το μνημόνιο εμείς το έχουμε καταγγείλει από δικαστική. Δεν υπάρχει για μας μνημόνιο. Αυτό είναι μια κίνηση της νέας τάξης πραγμάτων να υποδολώσει τα εθνικά κράτη. Μάλιστα. Δεν υφίσταται για μας μνημόνιο. Μιλάμε γιατί να δανειστούμε και όσο λόγος να δανειστούμε. Ο λόγος για να δανειστούμε πήγαν τα λεφτά, κοίτα πήραν τα λεφτά. Ο λόγος για τον οποίο δανειστήκαμε. Και τι αποθηκεύσαμε? Όταν εσύ δανείζεσαι και υποθηκεύεις τις πετρελαιοπηγές σου. Προσέξτε να δείτε. Εδώ συνέβη το εξής πράγμα. Όταν δανείζεσαι και σε υποχρεώνουν να ιδιωτικοποιήσεις τα αεροδρόμια σου, παράδειγμα, που είναι μονοπόλιο, καθαρό χρήμα, γιατί το κάνουν αυτό, γιατί επιμένουν? Πώς θα εξόριξετε τα πετρέλαια πάντα έχετε τεχνογνωσία και δεν κάνετε τις αγωγές? Αυτό είναι η δικιά μας δουλειά πώς θα γίνει. Θα συνεργαστούμε εμείς με τις συμφωνίες που θα κάνουμε με οποιοδήποτε κράτος. Εκεί δεν θα πουλήσετε κάτι. Πρέπει να πουλήσω το αεροδρόμιο μου, το οποίο είναι μονοπόλιο. Δεν το πουλήσατε το αεροδρόμιο, το παραχωρήσατε. Δεν το παραχωρούμε. Δηλαδή, γιατί το παραχωρούμε, για ποιο λόγο? Γιατί το αεροδρόμιο, για αν θέλετε να μιλήσουμε για το αεροδρόμιο της Ρόδου συγκεκριμένα, έτσι, αυτό δεν είναι ευρωπαϊκό αεροδρόμιο. Και ποιος το έκανε ευρωπαϊκό? Όταν λοιπόν δεν έχεις εσύ λεφτά, όταν δεν έχεις λεφτά, για να φτιάξεις το αεροδρόμιό σου, θα πρέπει να έρθει κάποιος να σε διακόψω. Όταν λέτε δεν έχω λεφτά, τι εννοείτε? Έχετε λεφτά να φτιάξετε? Δεν έχω λεφτά να βάλω 5 πλακάκια στο αεροδρόμιο και να ρίξω μια πίστα στην ταράτσα για να μην στάζει το χειμώνα? Αυτό φαίνεται ότι δεν είναι. Μα αυτό γίνεται σκόπιμα για να απαξιωθεί και να πουληθεί για μισό. Ποιος το κάνει σκόπιμα? Οι συνεργάτες των τοκογλύφων. Αυτοί που μας κυβερνάνε. Αυτοί που μας κυβερνάνε. Με συγχωρείτε, δηλαδή, θέλω εγώ τον ιδιώτη, ειδικά τον Γερμανό της Lufthansa, να μου πάρει το αεροδρόμιο, να μου βάλει 5 πλακάκια. Δεν είναι της Lufthansa, είναι η Fraport. Πάμε παρακάτω. Αυτό, εντάξει. Ναι. Παρέα είναι. Όχι, δεν παρέα, αλλά δεν έχει σημασία. Δεν κολλάμε στις λεπτομέρειες. Ναι, γιατί είναι τέλος πάντων. Το Γερμανό τέλος πάντων. Δεν είναι μόνο Γερμανός. Η γερμανικού δημοσίου κοινοπραξία μαζί με τον. Είναι και προσέξτε να δείτε. Αυτό που είναι. Και προσέξτε να δείτε. Επειδή το λέμε έτσι. Γιατί το ελληνικό δημόσιο δεν έχει τέτοιες κοινοπραξίες και το γερμανικό έχει? Το ελληνικό δημόσιο για μας δεν χρειάζεται κοινοπραξίες. Χρειάζεται μια ανασυγκρότηση. Χρειάζεται να γίνει ένας οργανισμός που να ασχολείται
Μήπως το ελληνικό δημόσιο δεν πρέπει να είναι επιχειρηματίας? Γιατί δεν τα καταφέρνει στο ελληνικό δημόσιο? Γιατί δεν τα καταφέρνει, γιατί δεν το αφήνουν να καταφέρει. Ποιος δεν το αφήνει? Πάλι το πούμε και τα νηστές. Δηλαδή περιμένουμε τον ιδιώτη να μας νοικιάσει 2 μαγαζιά στο αεροδρόμιο, να μας βάλει 3 πλακάκια. Δεν θα μας νοικιάσει 2 μαγαζιά. Δεν θα μας νοικιάσει 2 μαγαζιά. Και τι θα κάνει, θα μας ανεβάσει τα τέλη να μην προσγειώνει κανένα αεροπλάνο εδώ πέρα? Έτσι ξέρουμε και εμείς το κάνουμε. Διαβάστε τη σύμβαση. Όπως είμαστε εδώ εμείς τώρα, μου πάμε και το πάρουμε. Διαβάστε τη σύμβαση που η οποία αναφέρεται και αναφέρεται στις επενδύσεις. Τέλος πάντων, δεν είναι το θέμα εδώ. Να πούμε κάποια πράγματα. Να μάθει ο κόσμος. Σε σμπρώχνουν να ξεπουλήσεις ό,τι έχεις και δεν έχεις. Αυτός είναι ο στόχος τους. Ωραία. Όταν λοιπόν να σας το πω λίγο διαφορετικά, με αυτές τις συνθήκες δεν μπορούμε να συνυπάρξουμε σε αυτή την Ευρώπη. Δεν γίνεται. Όταν έχετε ένα ακίνητο και έχει υποστεί κάποιες ζημιές και δεν υπάρχουν τα χρήματα για να το φτιάξετε, γιατί αυτή τη στιγμή δεν έχουμε χρήματα. Να σε διακόψω. Δεν είναι ακίνητο, είναι κάτι το οποίο παράγει χρήμα. Έχει σύνορα η θάλασσα, κύριε Σπυρίδη? Κοιτάξτε να δείτε. Ο κύριο Τσίπρα, ο κύριο ελληνικός λαός τον κατάλαβε ότι είναι ο δύριος ύπος. Έκανε ό,τι έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση και η προηγούμενη και οι υπόλοιπες. Όταν φτάσανε σε κάποιο σημείο που έχει κορεστεί το πράγμα και άρχισε να πιέζεται πολύ ο λαός, βρήκανε τη λύση του Τσίπρα. Ο αριστερός, ο νέος, ο καλύτερος, ο ωραιότερος, για να συνεχίσουν το σχέδιό τους όπως και το πετύχανε με τα μνημόνια και τα υπόλοιπα. Σύνορα υπάρχουν και μάλιστα είναι βαμμένα, ποτισμένα με αίμα και υδρότα τα σύνορα αυτά. Και δεν είναι μόνο το θέμα ότι είναι εθνικιστικό αυτό που λέμε, είναι και οικονομικό και γεωστρατηγικό. Οπότε όχι μόνο υπάρχουν, πρέπει να τα επεκτείνουμε κιόλας όπως δικαιούμαστε, γιατί υπάρχει και η ΑΟΣ και τα 12 μίλια κτλ. Και να παλέψουμε με νύχια και με δόντια, να τα κρατήσουμε και να εκμεταλλευτούμε αυτά που μας αρμόζουν. Εάν ο κύριος Τσίπρας νομίζει ότι δεν υπάρχουν σύνορα, είναι πρόβλημά του, δικαίωμά του. Αυτό βέβαια θα το κρίνει ο ελληνικός λαός. Πώς βλέπετε την κατάσταση με το μεταναστευτικό ζήτημα, κύριε Σπυρίδη? Αυτό είναι πολύπλοκο το θέμα, το μεταναστευτικό. Το πρόβλημα. Πρόβλημα, τεράστιο, εθνικό κιόλας. Ναι. Είναι σύνθετο. Υπάρχουν σχέδια για να εισβάλλουν στην Ευρώπη οργανωμένοι πυρήνες ακραίων στοιχείων Ισλαμιστών, των λεγόμενων τζιχαντιστών. Υπάρχουν άλλα σχέδια της Τουρκίας για τους δικούς της λόγους. Υπάρχουν σχέδια της νέας τάξης πραγμάτων για να λιώσει πληθυσμιακά κάποια σημεία της Ευρώπης τα οποία τα θεωρεί επικίνδυνα. Δεν μπορεί δηλαδή ένα κράτος που είναι σαν την Ελλάδα με ομοιογένεια εθνική, φιλετική, θρησκευτική να παραμείνει ως έχει. Δεν μπορεί να ελεγχθεί. Λοιπόν, εμείς λοιπόν τώρα είμαστε σε μια κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Γίνεται μια εισβολή. Βέβαια εδώ πέρα προσπαθούν να λύσουν τα προβλήματα και αλλάζουν τίτλους. Όπως και τώρα θα πείτε είναι άσχετο, αλλά παράδειγμα, τα Υπουργεία. Αλλάζει όνομα στο Υπουργείο, από Γεωργίας το έκανε με 5-6 σειρές ένα τίτλο, λύθηκαν τα αγροτικά. Μεταναστευτικό. Λαθρομετανάστης. Συγκεκριμένο πράγμα στην ελληνική γλώσσα. Παράτυπος μετανάστης. Εντάξει, όπως και να το πεις, δεν αλλάζει ουσία όμως. Όχι, αλλάζει. Όχι, δεν αλλάζει καθόλου. Τελευταία είναι και σκέτο μετανάστης. Ο πρόσφυγας είναι συγκεκριμένη έννοια. Ναι, δεν έχω φτάσει ακόμη εκεί. Ο μετανάστης ο σκέτος, όπως είπε ο κ. Πανός. Και μετά μας πασάρουν και τον πρόσφυγα. Ο πρόσφυγας δεν είναι ο Νιγηριανός, δεν είναι ο Αφγανός, δεν είναι ο Ιρακινός πρόσφυγας. Πρόσφυγας είναι ο Σύριος, ο οποίος έχει σύνορα με την επόμενη ασφαλή χώρα. Δεν είναι έτσι. Έτσι ακριβώς είναι ο πρόσφυγας. Δεν είναι ο Νιγηριανός πρόσφυγας. Θα είναι πρόσφυγας όταν πάει στη χώρα τη διπλανή για να έχει μια ασφάλεια. Αυτό είναι ο γείτονας, κύριε. Πρόσφυγας ορίζεται στη χάρτα του ΟΗΕ. Διαβάστε τον ορισμό. Να δείτε πώς ορίζεται ο πρόσφυγας. Πώς ορίζεται ο πρόσφυγας? Δείτε το. Όπως το λέει η χάρτα του ΟΗΕ. Αυτό ακριβώς είναι. Όταν εγώ πάω στη διπλανή. Ελληνική λέξη είναι ο πρόσφυγας, είναι αυτός που προσφεύγει. Φεύγει κάπου. Για να πάω κάπου. Για να γλιτώσει. Να γλιτώσω. Δεν θα πάω 20 κράτη παραπέρα, θα πάω στο επόμενο κράτος που μου παρέχει ασφάλεια. Ωραία, και μέχρι εκεί. Πέρα.
Από εκεί και πέρα πάβεις να είσαι πρόσφυγας. Είσαι πλέον λαθρομετανάστης. Μπες λαθρέα κάπου. Κάνεις μια μετανάστευση λαθρέα. Δεν είσαι παράτυπος να έρθεις δηλαδή και να σου έχει λήξει για 5 μέρες η βίζα και να πούμε εντάξει είσαι παράτυπος μετανάστης. Οπότε πώς το αντιμετώπιζε το πρόβλημα η Χρυσή Αυγή, κύριε Σπυρίδη? Εμείς επιμένουμε και λέμε ότι πρέπει αυτοί όλοι άμεσα να απελαθούν, να επιστρέψουν από εκεί που ήρθανε, στις πατρίδες τους. Εκτός βέβαια αν οι μεγάλοι ανθρωπιστές του Πολωνού, πώς λέγεται αυτός ο Μουίζνεκ, που μέχρι χθες είχε κολλήσει το στομάχι του στην πλάτη από την πείνα με τα προηγούμενα καθεστώτα και τώρα έχει το θράσος και μας σηκώνει το δάχτυλο και μας υποχρεώνει να κάνουμε πράγματα τα οποία αυτός για τη χώρα του δεν τα κάνει. Όμως, άμεση απέλαση. Δηλαδή επιστρέφουν εκεί που βομβαρδίζουν, δηλαδή τους στέλνουν στο θάνατο. Εάν όχι, δεν μιλάμε... Η Συρία έχει ισοπεδωθεί. Η Συρία έχει ισοπεδωθεί. Είναι μια άλλη κατηγορία, είναι πρόσφυγες αυτοί οι άνθρωποι. Πείτε τα αυτά, ότι οι πρόσφυγες δεν τους επιστρέφουν. Πριν το είπαμε αυτό. Αλλά όμως εδώ τίθεται το θέμα ηθικό και αξιών. Δεν μπορώ εγώ να έχω σε εκτίμηση έναν Σύριο 35-25, ο οποίος παρατάει τη χώρα του, η οποία κινδυνεύει από όλες τις μεριές και μου έρχεται εδώ πέρα και το παίζει φουκαράς. Όταν κινδυνεύσει η δικιά μου η χώρα, δεν έφυγε κανένας από εδώ. Μείναν όλοι και πολέμησαν για την πατρίδα τους. Όπως και η Σερβία, που βομβαρδιζόταν ένα χρόνο από τους Αμερικανούς και δεν ήρθε κανένας Σέρβος εδώ πέρα. Λοιπόν, να μην επερπεζεί τις αιστείες του και τους βωμούς του αυτός ο άνθρωπος. Αν μου στείλει τα γυναικόπαιδα, θα το καταλάβω. Δεν θα το κρίνω εγώ αυτό. Λέμε τώρα πώς το βλέπουμε σε θέματα αξίας και ηθικής. Λοιπόν, ο Αφγανός όμως δεν έχει λόγο να έρθει στην Ευρώπη. Είναι σε μια δημοκρατική χώρα ο άνθρωπος. Έχουν επιβάλει η Αμερικάνη δημοκρατία. Έχει πρόβλημα το χωριό του να πάει στο βόρειο κομμάτι που το ελέγχουν οι συμμαχικές δυνάμεις εκεί των προθήμων και να είναι μια χαρά. Δεν θέλει, μπορεί να μπει σε ένα πυδαγωγικό αεροσκάφος αμερικάνικο να πάει στη Νέα Υόρκη. Εμείς τι δουλειά έχουμε με αυτά όλα και τι φταίμε? Ο Ιρακινός έχει δημοκρατία. Έτσι μας είπαν οι Αμερικάνοι. Όταν προέρχεσαι από ένα δημοκρατικό κράτος, που έχεις και δικαιώματα και υποχρεώσεις, δεν είσαι πρόσφυγας. Κάτι άλλο συμβαίνει. Ένα μέρος βέβαια του Ιράκ αυτή τη στιγμή ελέγχεται από τους τζιχαντιστές, ένα μέρος του Ιράκ. Οπότε και πολλοί Ιρακινοί είναι πρόσφυγες εκ των πραγμάτων. Να δηλαδή, πάνε στο νότιο κομμάτι, το οποίο. Όπως σήμερα στη Μοσούλη για παράδειγμα, οι τζιχαντιστές απήγαγαν 120 παιδιά. Πήγαν σε ένα χωριό και πήραν όλα τα παιδιά. Συμφωνώ απολύτως. Αλλά όταν όμως θα κινδυνεύσει με ένα ελληνικό κομμάτι, εγώ δεν θα πάω 50 κράτη παραπέρα. Θα πάω στο ασφαλές κομμάτι της πατρίδος μου, πιο κάτω. Και θα αγωνιστώ κιόλας για να μην έρθουν αυτοί τα ακραία στοιχεία και παρακάτω. Γιατί δεν πάνε σε αραβικές χώρες που είναι ομόθρησκοι? Δεν τους δέχονται. Γιατί δεν τους δέχονται αυτοί? Φοβούνται την τρομοκρατία αυτή. Πρέπει εγώ, θα τους δεχτώ εγώ δηλαδή, ας φάξουν εμένα. Τεράστιο πρόβλημα κύριε Βασιλόγιώργη. Τεράστιο, αναπλό. Τι λέτε εσείς? Θέλουν οι Γερμανοί να τους καλωσορίζουν, να τους πάρουν ευχαρίστως. Δικαίωμά τους. Ήθελα να πω. Αν πήγε ο Έλληνας στη Νέα Υόρκη, στην Αμερική, οπουδήποτε, στην Γερμανία, έστω και σαν λαθρομετανάστης, ασπάστηκε εκεί πέρα τον πολιτισμό της χώρας αυτής, τους νόμους, έτσι, τις αξίες. Επειδή είχαν νόμους, δεν είναι και εμείς έχουμε νόμους. Α, καλά. Υπάρχει διαφορετικότητα τεράστια βέβαια. Προσαρμόστηκε ο άνθρωπος, εργάστηκε και δεν δημιούργησε κανένα πρόβλημα. Το άλλο που υπάρχει ένα μεγάλο ερωτηματικό είναι αυτοί οι άνθρωποι φεύγουν από εκεί για κάποιους λόγους. Έτσι. Για αυτούς που είπατε. Υπάρχει πόλεμος, υπάρχει βία, κόβουν χέρια, κεφάλια. Επειδή με στραβοκοίταξε ο γείτονας του κόβουν το χέρι, αυτές έτσι είναι μαθημένοι. Ισλαμισμός έρχονται εδώ για να σωθούν από αυτά. Και μετά βλέπουμε ότι οργανώνονται και θέλουν να μας επιβάλλουν αυτά. Αυτό εσείς το καταλαβαίνετε, το κατανοείτε? Πάω θέλω μια εξήγηση αυτό. Φεύγεις από κάπου για να σωθείς. Και έρχεσαι σε μένα και μου επιβάλλεις να δεχτώ εγώ αυτά που είχες εκεί για τα οποία έφυγες να σωθείς. Είμαστε Έλληνες. Έχουμε 17 εκατομμύρια Έλληνες σε όλο τον πλανήτη. Πιο διασπαρμένο λαό από εμάς δεν διαπρέπουν και έχουν τις πιο πλούσιες κοινότητες. Αλλά όταν ξεκίνησαν φτωχοί, πολλές φορές χωρίς χαρτιά, πολλές φορές στις κοινωνίες που πήγαν ήταν δεν πίσω είχαν από αυτές τις πάνω κοινωνίες. και χαρτοκιβώτια που γράφουν πάνω θα σας κάψουμε το νησί σας όπως κάνανε οι Λέσβο χθες. Πήγαν και δουλέψαν οι άνθρωποι. Γι' αυτό και πρέπει αυτή η διαφορά μας. Αυτά τα στοιχεία να τα απομονώνουν και να τα ελέγχουν.
Τώρα όταν σου έρχεται ο άλλος και φοράει ένα μαχαίρι εδώ πέρα στο λαιμό του με αραβικά και είναι κραχμένος τζιχαντιστής, νομίζω ότι ένα κράτος... Ο ένας φοράει μαχαίρι, ο άλλος σηκώνει πανό, ο άλλος σηκώνει κουιβότη, ο άλλος έχει σιδερόδεργα. Όλοι κάτι έχουν τέλος πάντων. Κύριε Σπυρίδη. Εγώ νομίζω ότι οι παλιές συμμαχίες δεν υπάρχουν πλέον, δεν υφίστανται. Εξάλλου έχει αποδειχθεί σε όλα αυτά τα χρόνια που είμαστε υποτελείς και δεν φέρουμε καμία αντίρρηση σε κανέναν από τους νατοικούς συμμάχους ότι δεν έχουμε, όχι μόνο δεν έχουμε κερδίσει, έχουμε χάσει και πολλά πράγματα. Πρέπει να κοιτάξουμε νέες συμμαχίες, καινούριο προσανατολισμό. Εμείς έχουμε, θα το πω απλά, οικόπεδο γωνία. Όποιος θέλει να έχει λόγο στο δικό μας το οικόπεδο πρέπει να πληρώσει πάρα πολύ ακριβά. Και αυτό αποδεικνύεται συνεχώς στα γεωπολιτικά και γεωστρατηγικά σχέδια των μεγάλων δυνάμεων. Δεν είναι το δίλημμα ΝΑΤΟ ή Ρωσία. Είναι τελικά, όπως έχει καταδύσει όλη η περιοχή μας εδώ πέρα, τι μας δίνουνε. Είπαν οι Αμερικάνοι να μην περάσουν. Εντάξει, τι θα κερδίσουμε από αυτό? Δηλαδή θα έχουμε κάτι άλλο, καμιά αντιμετώπιση καλύτερη στο Κυπριακό, σε άλλα εθνικά θέματα, ή απλά έτσι γουστάρουν να μην περάσουν οι Ρώσοι? Και αν περάσουν οι Ρώσοι, εμείς τι θα κερδίσουμε? Μετά το θέμα της Συρίας, θα το δούμε λίγο πιο ψυχρά. Δεν νομίζω ότι εμείς έχουμε κάνα ιδιαίτερο πρόβλημα εκτός το μεταναστευτικό που είναι σοβαρό με αυτόν τον πόλεμο. Νομίζω ότι όσο εμπλέκεται η Τουρκία και όσο πιο βαθιά μπαίνει και άλλα κράτη στην περιοχή, στο τέλος, αν το χειριστούμε σωστά, εμείς θα βγούμε κερδισμένοι από αυτή την υπόθεση. Ανεξάρτητα από τα θύματα και τους νεκρούς και όλα αυτά τη στοιχεία, ανεξάρτητα από αυτό. Ναι, ανεξάρτητα από αυτό, γιατί εδώ μιλάμε για επιβίωση ολόκληρου του έθνους και για τη συρρήκνωση του προϊόνιου εχθρού, ας πούμε, όπως είναι οι Τούρκοι. Είναι μια καλή ευκαιρία για μας να συρρήκνωθεί αυτό το μόρφωμα εκεί των Μογγόλων, να πάει εκεί που ανήκει. Υπάρχουν οι Κούρδοι που δημιουργούν πολύ σοβαρό πρόβλημα, υπάρχουν οι Σύριοι, υπάρχουν άλλες δυνάμεις. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα? Και όταν αυτοί ήρθαν εδώ και διώξανε εμάς από εκεί, είχαμε και εμείς θύματα, νεκρούς, χιλιάδες, πάρα πολλές χιλιάδες, άφθονο αίμα. Δυστυχώς έτσι είναι τα πράγματα, έτσι είναι η γεωπολιτική, έτσι είναι η γεωστρατηγική και πρέπει ο καθένας να κοιτάξει πώς θα επιβιώσει. Στη συγκεκριμένη περίπτωση νομίζω ότι δεν θα πρέπει να ανακληθεί η διέλευση των ρωσικών αεροσκαφών, γιατί είναι πλέον η μοναδική χώρα, νομίζω, ότι που αντιστέκεται στη νέα τάξη πραγμάτων. Η Ρωσία λέτε τώρα, έτσι. Η Ρωσία, ναι. Δημιουργεί σοβαρά προβλήματα στον αμερικανοσιονισμό, οι οποίοι είναι βέβαια οι κεφαλές της νέας τάξης πραγμάτων. Είναι ομόθρησκη χώρα και υπάρχει περιθώριο να κάνουμε νέες συμφωνίες και να βγούμε κερδισμένοι αυτήν την υπόθεση. Άστε. Λοιπόν, ένα σύντομο επίλογο παρακαλώ από τον καθένα. Ένα λεπτάκι, γιατί είναι και η ώρα περασμένη. Να ξεκινήσουμε από εσάς, κύριε Σπυρίδη. Επίλογο. Εμείς λοιπόν προτείνουμε, καλούμε τον ελληνικό λαό να ψηφίσει τη Χρυσή Αυγή, να τη στηρίξει, γιατί λέμε όχι στην ξένη κατοχή των διεθνών τοκογλύφων και του σιωνιστικού κεφαλαίου της νέας τάξης πραγμάτων. Θέλουμε να περιοριστούν τα υπερκέρδη των μεγάλων τραπεζιτών και των ταβατζίδων, να ανασάνει επιτέλους ο ελληνικός λαός. Θέλουμε να ξανασπείρουμε τα χωράφια μας, αυτό που λέγαμε πριν, να λειτουργήσουν οι βιοτεχνίες μας και να επιστρέψουμε στην εθνική μας παραγωγή. Θέλουμε να φύγουν όλοι οι λαθρομετανάστες και να πάψουν τα σύνορά μας να είναι σωρωτήροι όπως τα θέλει ο κύριος Τσίπρας. Δηλαδή, με λίγα λόγια, θέλουμε την πατρίδα μας πίσω και τον τρόπο ζωής που μας τον πήρανε.